γκολ. Γκολ. Παιδιά, πού είμαστε? Καλή χρονιά. Πού είμαστε? Πού είμαστε, Τζινά, εσύ ήρθες πάλι. Ροξ, δες με. Κύριε Σάιροξ, να σας ρωτήσω κάτι. Πού είσαστε? Πού μας έφερε πάλι? Ποια είναι η φύση αυτού του τεχνουργήματος? Είχε γίνει ένα τύχημα. Είδα κάτι που μ' αρέσει, αλλά εδώ δεν μ' αρέσει. Τα TNT. Είχε γίνει ένα τύχημα στον προηγούμενο γύρο με κάτι άλλο άτομο. 6 points. Γι' Εγώ αυτό αυτό θέλω να ξεκινάτε. Τι είναι αυτό? Σάιροξ! Εσύ το πάτησες. Εγώ το έβαλα να μην το πατήσετε. Δεν πας καλά ρε! Προειδοποιάς, έβαλα κουμπιά για TNT. Ρε έπεσα ρε! Ρε πώς γίνεται να πήγε? Πώς γίνεται να πήγε στο 13 ρε τόσο γρήγορα? Κατά λάθος έβαλα ένα έξτρα TNT που δεν θα έπρεπε. Πώς θα ανέβω εγώ τώρα? Πώς ανεβείς, έλα. Εντάξει, το φτιάξα, μπορείτε τώρα. Τζίνα, να είσαι λίγο πιο προσεκτική στους δρόμους. Ρε Τζίνα! γάτα! Ρε! Κάτι είπες κακό, Τζίνα! Τι μου το κάνεις αυτό ρε μπρο? Κάτι είπες! Ρε Σάιροξ, καλά μου φίλε Σάιροξ, θα σου δώσω ό,τι θες, θα σου φέρω πίσω τα λεφτά από την τράπεζα! Σάιροξ, Τζίνα, μας έχεις κουράσει. Απ' την αρχή, ο άλλος δεν πεθαίνει, συγγνώμη. Μόλις τώρα έπεθανα Ποιος είναι ο άλλος, Τζίνα? Ο Ρούλης. Μάνα. Δεν έχει όνομα Ρούλης. Τι κάνεις εκεί? Όχι. Ποιο άτομο θέλει να παίξουμε με τα βέλη? Η Τζίνα. Θέλει Τζίνα. Όχι, Μ' αρέσουν πάρα πάρα πολύ τα βέλη. Έλα να δοκιμάσουμε. Ναι, της αρέσουν. Εμένα όμως δεν μ' αρέσουν. Άντε, Καθόλου. Τζίνα, μένουμε ακίνητοι. Δεν θα χτυπούσεις κάποιο κορίτσι, έτσι? Γιατί να μην χτυπήσω κορίτσι? Έρωξε, είσαι πάρα πολύ καλό. Ρε κατεβόσα βρε! Ο στόχος μου. Έρωξε, είσαι ο καλύτερος άνθρωπος του κόσμου. Ο Σε στόχος χτυπάω μου. πάρα πολύ. Το βέλος που θα με χτυπήσει, που το ρίξες εσύ, το στόχος χτυπάω. μου. Το χτυπάω, Να δεν πες υπάρχει το Ρούλι. ανθρώπι. Άκη. Σου εύχομαι να πέσεις, Ρούλη. Κι εγώ. Α, έτσι το πας. Έπαιζε. Έλα εδώ. Οκ. Ατσατσατσατσα. Πολύ άσχετο παιδιά είναι αυτό το βίντεο. Εγώ για χιούμορ το έκανα. Πώς κατάληξε σε βασανιστήριο, ένας ξέρει. Η Τζίνα πάντως καλοπερνάει, γελάει. Πάρω λίγο όταν ανοίξει TNT. Ρε Σάιροξ, ρε φίλε μου, μην το κάνεις αυτό ρε μπρο, σε παρακαλώ, μόνο εμένα πειράζεις. Οκ. Το Ρούλι δεν το πειράζει. Όχι. Τζίνα. Το Ρούλι δεν το πειράζει, τι αδικία είναι αυτή. Ρε δεν είμαι σούβλα για να με κάνεις με το Flinder Steel. Ρε σκατόπεδο. Ρε Ρούλι. Το φτιάχνω λίγο το game για να μην έχουμε πρόβλημα από αυτούς ότι τους δυσκολεύουμε. Και μετά να τρέχουμε σε κανένα δικαστήριο. Βασικά και σε δικαστήριο να με καταγγείλουν εγώ το έχω. Άρα, Τζίνα, πάλι έπεσες. Μετά από αυτό θα με βάλει μέσα και δικαιολογία θα βάλει... θα βάλει δικαιολογία παρονόχληση λεξιλογίου, κάτι έτσι θα... Όχι. Ρε σου είπα δεν είμαι
εγώ το φάι σου για να με ζεσταίνεις. Ρε φίλε! Η Τζίνα έκανε παρανομία. Σάροκ, η Τζίνα έσπασε τα μπλοκ μπροστά. Δεν έσπασα τίποτα. Και δεν μπορώ να βγω. Σάιροκ, σε παρακαλώ, βοήθεια. Σάιροκ. Είμαι survivor. Πώς θες να το σπάσω τα μπλοκ μπροστά, Πού είσαι? Σάιροκ, εδώ στην οργή. Η Τζίνα έκανε παράπτωμα. Ρε δεν έκανα τίποτα ψέματα λέει, γιατί να έκανα παράπτωμα. Εγώ σου βάζω δρόμο και εσύ δεν το θέλεις. Ρε μου κολλάς. Ευχαριστώ, Σάιροκ, που με έσωσες. Τζίνα, με σένα δεν τελειώσαμε. Ακόμα δεν ψήφικες. Ρε, Πάμε, πήγαινε στην Τζίνα. δεν είμαι νόστιμη. Δεν είμαι νόστιμη. Είσαι ένα κοτόπουλο. Ρε δεν είμαι νόστιμη. Υπήρχε μια κακοτυχία εδώ πριν. Όχι! Σάιροκ, σε παρακαλώ, σώσε με, σώσε. Υπήρχε κάτι κακό εδώ πέρα και κάηκε όλη η γέφυρα. Γι' αυτό Άμα σκοτώσεις την Τζίνα, αν σκοτώσεις την Τζίνα θα σε φτιάξω εγώ με PvP. η Τζίνα έπεσε μόνη της. Τι αστείο είναι να βλέπεις τους φίλους σου να ξεφάνε. Τζίνα, απ' τη γέφυρα ό,τι απέμεινες ή την κατάστρεψες, εσύ θα την πληρώσεις με μια ακόμη. Έλα το. Ρε, εδώ πώς πάνω, με δουλεύετε με Ναι! Checkpoint επιτέλους! Ευχαριστώ, Σάιροκ, που με βοηθάς. Ρε Σάιρο, έχω αυτή την αδικία ρε φίλε. Ρε Σάιροκ, αυτό είναι αδικία, ρε φίλε. Ρε Σάιρο. Κάτι μου λέει η Τζίνα είναι creative και μας το παίζει τουρίστρια. Ρε λες. Γιατί να είμαι creative, με βλέπεις να πετάω. Άμα ήταν creative όμως θα πετούσε. Σάιροκ, αν την σκοτώσεις, θα σου φτιάξω εγώ πάλι πανοπλίες. Δέκεσαι. Αφού πώς το λέμε ρε, ο Σάιροξ έχει το κατάστημα με τα ρούχα στο χωριό. Ναι, όμως μπορώ να του δίνω εγώ πανοπλίες. Παραγωγή μου που είναι καλή. Τις παίρνει δωρεάν. Θα τις δίνω δωρεάν και αυτός θα βγάλει λεφτά από αυτές. Βασικά μόνος σου τις φτιάχνει, οκ. Okay. Κολογέφυρα ρε, άντε ρε. Τζίνα, γιατί είσαι πολύ ενοχλητική. Θα σε τραβήξω λίγο πιο μπροστά γιατί δεν θα τελειώσει ποτέ. Εσύ φταίς που έχεις κάψει όλη την... Τζίνα, θα σε φέρω εδώ πέρα. Γιατί πολύ βλακεία σκότωσε τον άνθρωπο. Θα βάλω checkpoints εδώ. Πού? Μάλλον όχι, εδώ που είναι η Τζίνα. Καλέ μου φίλε Ρούλη. Όχι Ρούλη, πώς το λένε ρε πάλι ξέχασα. Σάιροξ, πώς θες να το Πέρα περάσω. Αλεξουλά. Δεν είμαι ο Τεντόγλου να πηδήξω. Ποιος είσαι ρε? Έλα, μπορείς να πας. Ναι. Μπορείτε να πάτε μαζί. Κάτσε ρε, Ευχαριστούμε, Σάιροκ. Ρε δεν κατάλαβα από ποια μεριά πάμε. Σάιροκ, να ξέρεις να του φτιάξω πανοπλίες εγώ. Για να πουλάς. Ρούλη φύγε. Ευχαριστώ, Σάιροκ, για το νερό. Κύριε, η Τζίνα σβήνει τις φωτιές που βάζετε. Καλά κάνει, αυτό είναι το λογικό. Ναι, όμως καταστρέφει την ομορφιά που δημιουργήσετε εσείς. Ναι. Ευχαριστώ, κύριε Σάιροκ. Στο τελευταίο ρε. Όχι. Τζίνα, πήγες να μου- Κατεβόσα Φενέξ. Τζίνα, πήγες να μου σπάσεις κάτι δικό μου. Τι πλήρωσες? Τι πήγα να σου σπάσω ρε. Κάτι που έβαλα εγώ για να χάσεις
Εσύ, Μπαίνει με τσαμπουκά η Τζίνα. Τζίνα, θες να περπατήσουμε λίγο να ισιώσεις? Ω, είσαι... Μου έχεις σπάσει τα νεύρα μου. Έχω τρελάνει σε αυτό το επεισόδιο, μπρο. Αφού έχεις τρελάνει, θα σε τρελάνω ακόμη πιο πολύ. Πώς θα το περάσεις? Μπράβο, Σάιρο. Πώς θα το περάσεις? Τι κάνετε. Τζίνα, πώς θα το περάσεις αυτό? Ρε, εμένα μου συνέχεια πάνω μου είσαι, ρε. Τζίνα, Σάιρο. άντε, θα σε βοηθήσω γιατί πας πολύ αργά. Έλα, πάμε. Σε παρακαλώ, το εκτιμώ πάρα πολύ που δεν με Που δεν ενοχλείτε. Που δεν σε ενοχλώ. Ευχαριστώ. Που δεν σε ενοχλώ. Όχι, όχι. Όχι, είναι σχήμα καρδούλας. Ρε, Όχι. Οκ. Ρε, πώς θα κάνω εκεί το checkpoint, ρε, που το έσπασες και έπεσα κάτω και τώρα πρέπει να το ξαναπεράσω, ρε, για Άρα, πες, ρε. κάνω τώρα, είμαι στο checkpoint και δεν έχει blocks. Σε παρακαλώ, μπορεί να βάλει... Εγώ έβαλα. Εσύ πέφτεις. Ναι, ναι, έχεις δίκιο. Ρε, θα βάλω τη μάσκα ύπνου μου, ρε, αλήθεια. Ναι, ρε, μη σου κεφαλάκι Γεια μου, σου. δεν πάμε καλά. Γεια σου. Ξέρεις γιατί ο Ρούλης είναι στο 48? Όχι. Γιατί μόνο εμένα πειράζεις και με κέζλες και με τίποτα φαγητό σου. Λίστρα είναι αυτό! Λίστρα! Ρε εδώ! Όχι. Ρε όχι, είσαι checkpoint, ρε! Η Τζίνα. Νιά. Ωραία. Καλύτερο είναι ότι και οι δύο χάνετε. Ξέρω. Ήμουνα στα χιόνια, γιατί με έφερε πάλι εδώ! Ρε! Οκ. Οκ. Πάμε. Όχι. Ρε μπρο, με έφερε απ' την αρχή! Όποιος Όχι. περάσει το challenge αυτό, Ναι. θα τον πάρω στο τέλος. Ρε! Κοίτα εδώ τι έκανε, ρε! Όχι. Μπρο, μου έσπασε τη γέφυρα, πώς θες να περάσω? Ρούλη, σταμάτα να κάνεις πράγματα και να φέρω την Τζίνα εδώ πέρα να είναι δίκη η μάχη. Όχι. Τζίνα, σε φέρνω εδώ να τελειώνουμε. Τζίνα, πήγαινε πάτησε το πράσινο μπλοκ. Ωραία. Και περνάτε από τη γέφυρα. Οκ. Ναι, ναι. Τζίνα, γιατί την πέρασε ο φίλος σου, εσύ να σου βάζω κανονικό δρόμο. Μα πού τρέχει αυτός να πάει? Οκ. Δεν μπορώ να το περάσω. Ναι, εντάξει. Μπλουμ. Οκ. Ευχαριστώ. Τι είναι αυτό, λαβύρινθος? Όχι! Όχι, σε παρακαλώ! Ρε, κάνε το στον δρόμο για να περάσει εκείνο. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Σάιρο, σε παρακαλώ. Και εγώ σε παρακαλάω. Ρε όχι ρε, δεν παίζει ρε, νόμιζε ένα checkpoint. Χτύπησα πάνω στο κρανίο μου. Αου, αου. Όχι, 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 όχι. Απορώ αν θα φτάσουμε στο τέλος του παιχνιδιού. Βασικά ακόμα στο 50. Πώς θα κάνω? Μέχρι τα 1000 έχει ρε μάγκε, τσιλάρτε. 100 έχει. 1000. Άλλο είναι αυτό. Θα σας δώσω slime block για να σας βοηθήσω. Πραγματικά θα πηδήξω από τον μπαλκόνι. Τσάι ναι, με ναι. λεμόνι. Στο μπαλκόνι. Έλα που θα πας. Θα πας στην αγορά. Όχι ρε φίλε. Όχι. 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 Έλα ρε. Έλα. Πάσα φαγή. Όχι.
Μπρο, πραγματικά βαρέθηκα. Α, Μπρο, κι εγώ να σου πω αλήθεια. ρε, εσύ άμα βαριέσαι, μας έχεις κάνει τη ζωή κόλαση. Το 2 και 2 μας κάνει. Δεν το πιστεύω. 4 και 4. Τζίνα, το τραγούδι έχει... Σταμάτα, θα σπάσει κανένα τζάμι. Όχι, όχι, όχι. Μου την είπε. Γιατί είστε τόσο αργά! Τζίνα, πας ανάποδα, ρε φίλε! Από Ρε, εδώ δεν που μπορώ. είσαι... Μάγκες, πάτε ανάποδα! Ούψ. Τι λες? Από πού πάω? Από εδώ πάμε! Από εκεί, από εδώ, ναι, από εδώ. Που είναι η πάγια, από εκεί πας. Η άλλη δεν χαζή πας από πήγε! εδώ. Προχώρα. Η άλλη χαζή πήγε κιόλας! Έφυγε. Όχι. Όχι, όχι, όχι. Παιδιά, πόσο δύσκολο είναι να περάσετε μια πίστα, ρε παιδιά. Οκ. Αν Τι να πω συνεργαστείτε θα περάσετε και δύο. Αλλά όσο δεν συνεργάζεστε δεν θα περάσετε. Τη συνεργασία να την βάλεις εκεί που ξέρεις. Στο σιρτάρι με τα Δυο. παλιά του κείμενα. Εννοούσα. Οκ, όχι, όχι. Σάιροξ, σταμάτα το αυτό για λίγο, σε παρακαλώ. Να προχωρήσουμε λίγο. Άντε, Τζίνα, πας. Η Τζίνα το πέρασε, μια χαρά. Σάιροξ. Έλα. Ωραία, εντάξει. Τζίνα, αν περάσεις το ρούλι, σε παίρνω στο τέλος. Όχι, όχι, σε παρακαλώ, Σάιροξ, κάνε με teleport, Σάιροξ, σε παρακαλώ. Την Τζίνα την έκανες, την Τζίνα την έκανες. Την Τζίνα την έκανα για λόγους υγείας. Την Τζίνα την έκανα για λόγο ιδιότητας. Γιατί λόγο με έκανες? Τίποτα, εγώ ξέρω και εσύ ξέρεις. Άκουσα για λόγο. Ευχαριστώ. Άκουσα λόγο ηλικιότητας. Καλά άκουσες, αυτό είπα. Εδώ όμως τα παιδιά δεν ξέρουν κάτι. Όχι, όχι, Σάιροξ, ήσουν μες στη μέση να πήρα γιατί μου το έκανες, ας πούμε. Τα παιδιά δεν ξέρουν το επόμενο κομμάτι της πίστας μου. Σε μισό. Όλα είναι βάση δικού μου σχεδίου. Απολύεσαι. Από πού απολύομαι? Εσύ από την πόλη, συμφωνώ. Δεν μπορείς να με διώξεις. Δεν μπορώ. Όχι. Θες να το δοκιμάσουμε? Θα μετακομίσω. Και πού θα πας? Στην Αγλατζιά? Σε ένα άλλο χωριό που θα με θέλουν και δεν θα μου κάνουν bullying. Ναι, μάνα μου το μωρό. Εντάξει. Μπορείτε λίγο να περάσετε, να υπάρχει λίγο κόντσε? Ρε, εντωμεταξύ, ελπίζω να το εννοήσεις ότι είναι μωρό, γιατί πήγα να πάρω πιπίλες. Μπορείτε να 3 ευρώ ξόδεψα. Μπορείτε να περάσετε, να υπάρχει λίγο Νόη μου η κόντσα? περιουσία. Άντε, Εγώ πάμε. πήγα να το περάσω και κάποιος έμεινε μέσα στη μέση του τόπου και δεν κατάφερα να το πηδήξω. Το πρόβλημα είναι ότι εγώ δεν ξέρω τον ποιον. Αυτό έκανε αυτό. Τζίνα, ήταν το TNT. Ναι. Άντε, Τζίνα, τώρα σε προκαλώ εσένα. Σε μια μονομαχία. Γιατί, τι έκανα πάλι? Αν περάσεις, σε παίρνω μπροστά. Αν χάσεις, σε παίρνω πίσω. Άκου. Αν με βοηθήσεις και ό,τι μου έκανες να κάνεις και εκείνο που δεν Σάιροξ, έκανες. αν με βοηθήσεις και με κάνεις teleport, θα σου φέρνω πάνω PS free. Καλέ, δεν μπορείς να πουλάς. Πάμε να σας βοηθήσω. Θα πιάσεις το... Δεν με βοήθησες καθόλου, κάτω με έριξες. Θα Εσένα. πιάσεις το μεγαλύτερο σου στόχο που είχες όνειρο να πιάσεις από παιδί και δεν το έπιανες. Έχω να δώσω χαιρετίσματα στο Ρούλι. Για την τρελή του ξυπνάτα ότι πάει ανάποδα. Πριν πάω ανάποδα. Ρε και πέθατε, δεν μπορώ. Και Τζίνα τον πέρασε. Ρε, Σάιροξ, σε παρακαλώ, δώσε μου ακόμα μια ευκαιρία.
Θα σου κάνω τριπλές παροπλίες. Κάθε μέρα θα σου κάνω και 5. Άντε, πάλι πάει ανάποδα αυτό το παιδί. Ανάποδος είσαι. Όποιος τα καταφέρει, τι κερδίζει. Ρούλι, πας ανάποδα σου λέω. Αφού με βάζεις ανάποδα. Δεν θα αποδείξει. Τι κερδίζεις? Κάνε με τελεπορτίσια. Κερδίζεις μία εβδομάδα στη φυλακή. Μπορείς να με κάνεις τελεπόρτ, αλλά ίσια. Εννοείται. Την τελευταία φορά που με έβαλε ο Σάιροξ φυλακή, του είχα σπονάρει μέσα στη φυλακή αυτοκίνητο και μηχανάκια και ξέφυγα. Έλα, κάνε με, Ζάιροξ. Δεν παίζει να το έκανες. Δεν παίζει να το έκανες, μπρο. Δεν μπρο. παίζει. Ναι, checkpoint. Τζίνα, πού είσαι? Πέθανα. Βοήθεια, Ζάιροξ. Τι! Τι κάναμε? Ο άλλος έπεσε μόνος του. Παιδιά, είστε πολύ τραγικοί στα parkour. Να μπαίνουμε πιο συχνά. Τι λες, μωρέ, που μας Σοβαρέψου, Ρουλί, σοβαρέψου, όχι. Μάγκες, θα σας βοηθήσω γιατί σας υπογράφω ότι κάνουμε. Ρε, Ζάιροξ, δεν μπορώ, αφού εκεί στο spawn έχεις TNT που πέφτει. Τι να το κάνω Ωραία. αυτό. Θα το φύγω. Ωραία. Πάμε, Γιατί? Τζίνα, άντε. Έλεος ρε Τζίνα, άντε τώρα μη Ναι, σχολιάσεις. δεν γίνεται αυτό το jump. Ζάιροξ, δεν γίνεται αυτό το Να jump. σπονάρει ένα wither να δούμε τι είναι. Όχι. Ποιο jump δεν γίνεται, φίλε? Αυτό που μόλις έκανε η Τζίνα. Όχι, το άλλο, το μετά. Όντως δεν γίνεται, ρε, επειδή μας έσπασε το μπλοκ. Πάλι! Θα φέρω το οχείο παγούρι, πρόσεχε. Πάμε τώρα. Από εδώ πάτε πάνω. Από εδώ βγαίνετε από το λαβύρινθο από εδώ. Πηδάς από εδώ. Από εδώ. Ξέρω εγώ μέσα στο λαβύρινθο να έχει warden. Ρε, αφού του βάζεις μπλοκ, ρε, και τα περνάει πιο εύκολα, ρε, με δουλεύεις. Τι αδικία που είναι αυτή. Ζάιροξ, θα σου δώσω 15 πανοπλίες για να πουλήσεις. Για να βγάλεις λεφτά. Όχι, Ζάιροξ, κάνε με teleport από εκεί, σε παρακαλώ. Θα σου δίνω πανοπλίες κάθε μέρα. Σε υπόσχομαι. Οι δωροδοκίες σε μένα δεν πάνε. Ξέρω ότι η Τζίνα έχει φτάσει στο 75. Μέχρι να κλαφτεί. Ζάιροξ, σε παρακαλώ, φίλε μου, σε παρακαλώ. Κάνε teleport εκεί που είναι η Τζίνα να είναι εισάξιο. Ωραία, θα σε αφήσω εδώ. Ωραία. Δεν παίζει, όντως δεν το έκανε. Ρε, αφού κάνει και 50 ώρες ως πρώτος το ανέψεις. Δεν γίνονται κάποια jumps. Ωραία, συνεχίζουμε. Η Τζίνα έχει φτάσει σε ένα καλό επίπεδο, αλλά όχι τόσο σαν εμένα. Η Τζίνα πετάς κατέστρεψε για το όλο τον δρόμο. Πάλι Τζίνα, ρε φίλε. Τίποτα άλλο δεν κάνω εδώ μέσα. Κάνεις βλακίες. Ρε, φύγε απ' τη μέση, ρε, δεν βλέπω. Τζίνα, πώς πας να κάνεις? Ρε, όντως σταμάτα τώρα, ρε φίλε. και Έλα, κάνεις χορδία, ρε. εντάξει, Ζάιροξ, κάνε teleport από εκεί. Δεν γίνονται κάποια jumps. Προσπαθώ να κάνω jumps και έτσι blocks από πάνω. Ρε. Ωραία, ακούσε. Θα σας βάλω και τους δύο προς το τέλος. Όχι προς το, εντάξει, λίγο στο επόμενο επίπεδο. Προς το τέλος, γιατί είστε πολύ αργοί. Καλά, έλα, βάλε μας. Το πάρε. Πάμε λίγο πιο γρήγορα τώρα. Τζίνα, μου κάνεις σαμποτάζ. Τίποτα, δεν σου Δικαιούνται. κάνω. Δεν υπάρχει πούποτα στους νόμους ότι δεν δικαιούνται. Το σαμποτάζ επιτρέπεται. Τι του έκανα, ρε, παιδιά. Μπήκε στο στόμα, πήγα κάνω jump. Ξέρω. Ρε, έχει κολλήσει το μεσαίο μου δάχτυλο. Που πάτα το W συνέχεια, ρε. Τρίγωνα, κάλαντα, μέσα στη γειτονιά. Μη με κατηγορήσετε γι' αυτό. Ρε, έχει μπλοκ από πάνω, ρε φίλε. Δεν
γίνεται, εντάξει το. Και εσύ, μπλοκ από πάνω, εντάξει. Μάκες, γιατί κλαίτε τόσο πολύ, δεν το περίμενα. Γιατί πόνεσα το δαχτυλάκι μου το τυχερό. Πόνεσε το δαχτυλάκι της η άλλη. Ρε Νούλη, ρε φίλε, φύγε και εσύ από μπροστά Όχι. μου, δεν φωτόσυνα. Πραγματικά, είστε, δεν ξέρω καν πώς να σας πω. Αν δεν μας Κάνει τα μπροστά του Σάιροκ. έρχονται μες στα μούτρα μου όλοι, βλέπω μια μπλε μούτζα μες στη μούρη μου. Είστε πολύ τραγικοί, άντε. Εντάξει, καλά, εντάξει, έλα. Ρούλη, σε έκανα teleport και έπεσες. Εγώ φταίω. Ναι, γιατί έκανα παρκούρ. Ρε αφού κρούζεις τα ξύλα ρε φίλε. Και στα ξύλα ρε, συγκεντρώσου ρε. Βάλε το μυαλό σου να δουλεύεις ας πούμε. Θα φάω το keyboard μου, αλήθεια. Θα φας το keyboard σου, ωραίο. Ωραία έκφραση. Και πες μου αν είναι νόστιμο να φάω κι εγώ. Είναι να πας ανάποδα. Δεν πάω ανάποδα, καλά πάω. Καλά πάει η Τζίνα, κάποιος άλλος πάει ανάποδα. Τζίνα, σου λέω ότι πας ανάποδα, σε κοροϊδεύει. Τζίνα, σε κοροϊδεύει. Ίσια πάω ρε. Αυτό κάνει κάτι. Ναι, πρέπει να βγεις πάνω, να πηδεί. Το Κοραλίθια. πατραχοειδές πράγμα κάνει κάτι. Ναι, πηδάς πάνω, πηδάς στο επόμενο και πηδάς στο TNT. Έτσι κάνει έκρηξη. Πού πήγε κύριε αυτός, αφού αυτός ήταν στο 98. Σάιροξ, δεν γίνεται τον jump. Να σας Δεν πω κάτι, γίνεται. γιατί με κουράσατε. Θα κάνω αυτό που δεν θέλω. Εγώ σας βοήθεια. Εγώ σας βοήθησα. Τίποτα δεν έκανες ρε. Ρε πάλι βλέπω να ξαθώ μες στη μούρη μου. Σάιροξ, ρε ξαθέ, έλεος. Τα νεύρα μου σπάσες. Ακούσα τι θα γίνει. Γιατί εγώ σας Θα έρθω συμπαθάω από και εκεί να τους σου δύο. πετάξω το παπούτσι μου στο Εγώ παράθυρο. συμπαθάω και τους δύο, ωραία. Είσαι Λίγο ο πιο παραπάνω, εξυπηρετός. έναν από τους δύο. Εκείνο που συμπαθώ παραπάνω θα το βοηθήσω. Με καλά Ωραία, δεν συμπαθάσεις. βοήθαμε. Για να συμπαθήσεις κάποιον εσύ πρέπει να γίνεις... Γιατί λέει ναι. Όχι, ρε, μου βάζει vlogs, ρε. Για κάποιο λόγο πετώ, αλλά δεν μπορώ να προχωρήσω. Μπρο μου. Σάιροξ, βοηθάμε, δεν μπορώ, δεν γίνεται, έχει vlogs. Καλά, τώρα θα βοηθήσω την Τζίνα, γιατί είναι κρίμα, τόση ώρα δεν της μιλάμε. Έλα, βάλε vlogs. Τζίνα, θα σε βοηθήσω και εσένα, για να μην λες αδικία και αδικία. Μα δεν ήταν βοήθεια αυτή, δεν μπορούσα να προχωρήσω. Πάμε. Τζίνα. Είσαι μεγαλιάρο. Τζίνα. Πάρε που πάτσε. Καθίτε ρε μου. Η Τζίνα νευρίασε. Τζίνα, μπορείτε να στην βάλεις ένα blog. κανονική. Μπορείτε να βάλεις ένα blog γιατί δεν γίνεται το jump, σε παρακαλώ. Μα όλο θέλετε να σας το λύσω, πάμε να σας το λύσω όλο το parkour. Πάμε. Εδώ θέλω εγώ. Έλα, πάμε. Όχι, θα σου λύσω όλο το parkour, πάμε. Πάμε. Άρα και πετάμε. Ρε που κόλλησε ρε, να χαθείς κι εσύ ρε υπολογιστή. Σάιροξ, έλα, ακολουθώ το μονοπάτι σου. Σε ακολουθώ, Σάιροξ. Πάντως, τη Τζίνα σε αυτό το παιχνίδι της άρεσε πολύ. Το συμπαθά. Θα παίζει κάθε μέρα. Σάιροξ, πιο ψηλά για να πάμε εκεί. Σάιροξ, πάρε με εκεί μπροστά, δες. υπάρχει Εκεί με τα φυτά. Πάρε με εκεί με τα φυτά.
Στα φυτά. Ή ακολουθάς τον δρόμο μου ή τελείωσες. Καλά ακολουθώ. Πάμε κάτω να βλέπω. Όχι, το όχι, βασιλιά. όχι, δεν μπορώ. Πού να γαδείς. Εσύ Τζίνα, θα σε Εσύ. βοηθήσω. Τζίνα, θα σε βοηθήσω. και το μπλοκ σου. Τζίνα, πάμε από εδώ. Τζίνα, όχι. Τζίνα θα την πάρει προς τα κάτω, Τζίνα. Τώρα θα βοηθήσουμε λίγο την Τζίνα, όχι πολύ. Τζίνα, από εδώ που σου βάλα δρόμο, ρε φίλε, σου βάλα δρόμο και πας απ' την άλλη. Θέλω να παίζω δίκαια, όχι σαν κάποιος. Όχι, όχι. Αφού θες να παίζεις δίκαια, για να Όχι. είμαστε όλοι δίκαιοι μεταξύ μας. Αχ, χτυπήσα το πόδι μου. Για να είμαστε όλοι δίκαιοι μεταξύ μας, πάμε να γίνουμε λίγο δίκαιοι. Όχι, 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 όχι. Και τώρα, γιατί η Τζίνα μου είπε να είμαστε δίκαιοι, και αυτό που είπε είναι πολύ σοφό, θα την προχωρήσω στο επόμενο επίπεδο. Κι εγώ συμφωνώ στο δίκαιο. Και είμαι υπέρ του δικαίου. Και συμφωνώ με την Τζίνα. Και συμφωνώ ότι ο Σπύρος είναι ο καλύτερος στην Παναούπολη. Το πιστεύω. Και όταν το πιστεύω, το Μάγκες, πιστεύω. σας έκανα δρόμο, ελάτε να τελειώνουμε. Γιατί τόσο χρόνο που τρώτε εσείς, ούτε ένα άλογο πιο γρήγορα. Ναι, ένα λόγο μόνο του μέσα σε 3 δευτερόλεπτα δεν να το κάνει άμα δεν του έκανε σαμπότας. Παιδιά, το βίντεο είδαμε πόσα λεπτά πάει. Δεν βαρέθηκα ρε, αλήθεια ρε, δεν ασχολούμαι άλλο. 31 λεπτά πάει το βίντεο, μπρο. Όντως. Ναι. Ωραία, θα σας βοηθήσω, Τζίνα, σε κάνω teleport και άντε. Και είναι ώρα να κλείνουμε και το βίντεο, γι' αυτό άντε να δούμε. Θα πω στην κυρία Ροξάνα να της κάνω παράπονο. Καλά, κατάλαβα. Θα πάρει τη θραγιώτισσα. Μπολιώτησα ρε η κοπέλα. Θραγιώτησα εγώ είμαι. Σιγά μεν είσαι εσύ από τη Θράκη. Ναι, Είσαι εντάξει. εσύ από τη Θράκη, εγώ είμαι από την Τουρκία. Τούρκος είσαι. Τζινά, Τζίνα, παίζεις με τα νεύρα του. Τζινά. Σπύρο, μια χαρά είσαι. Καλά παιδιά, εκεί πέρα γιατί έχει γίνει τσουνάμι. Ζαϊρόξ, μια χαρά είσαι, φίλε μου. Ναι, το ξέρω, το ξέρω. Είσαι ένας Έλληνας, σωστός, φίλος, Πραγματικά τον Μιχάλη. άνθρωπος! Τζίνα, για σένα το κάνω αυτό, Τζίνα. Για να μπορείς να προχωρήσεις με τη ροή του νερού. Ζαϊρόξ, μπορείς να μου κάνεις κανένα teleport? Teleport δεν κάνω. Μου έκανε teleport. Αλήθεια ρε τα κολοκαίνα σου μέσα. Να πάτε εκεί που θα πάτε, σπάσα το μυρογνωμόνιο θα μου φωνάζει χέμιδα. Άντε. Πάμε τώρα. Τζίνα. Προσπαθεί να ανεβεί. Τζίνα, σ' άκουσα αυτή τη λέξη που είπες. Τίποτε, σπάσα το μυρογνωμόνιο. Ρε αυτό πάει κάτω κάτω. Ρε τι γίνεται ρε. Όχι. Απ' τη Θράκη. Θα σπάσω και το διαβήτη σε λίγο. Άντε. Ανάποδα πάτε, παιδιά, ανάποδα πάτε. Ανάποδα πάτε. Ανάποδα. Τι λες ρε. Όχι! Δεν γίνεται αυτό το jump! Και το jump! Ρε πάλι Δεν πέσα από το jump που το πήρατε! Demo version parkour! Ρε με έβγαλε στην αρχή! Σάιροξ! Έπεσα! Ένα κολό πράγμα που βρήκες και έμπλεξες. Ρε! Τζίνα, από πίσω. Τζίνα, πάτε λάθος. Πάτε λάθος. Πάει ανάποδα, παιδιά. Γιατί κάτι τόσες ώρες που έξερα να σου τα ανέψεις ρε μπρο. Όχι! Ο Ρούλης πάει ανάποδα, έχω να σου Σάιροξ.
πού πάτε. Ρε δεν πας από Είναι το από ροζ. εκεί, ναι, σε ακολουθώ. Δεν πας από το ροζ. Τζίνα από το ροζ πασάτε, γρήγορα. Δεν πας από το ροζί, να συνέχισε. Αφού το ροζ το είχα περάσει πριν για να έρθω σε αυτό. Ναι ρε. Παιδιά, τελειώνουν τα αλήθεια. Αφού Ρε, δεν μην το έχει περάσεις. τίποτα καμένο, πώς γίνεται να περάσετε από εδώ. Τα έφτιαξες. Με τι τα έφτιαξα, ρε. Με αυτό που θα κάψω τώρα. Έλα να σε βοηθήσω, να σου βάλω νερό. Τζίνα, έλα από εδώ να σε πέζα! βοηθήσω, Τζίνα. Είσαι ένας Κυπραίος. Τζίνα, σου βα... Τζίνα, αλήθεια! Σάιροξ. Σας βάζω νερό. Τζίνα, μείνε στο νερό και πάτε space συνεχόμενα. Σας βάζω νερό να μπορείτε να κουνηθείτε πιο εύκολα και εσείς δεν το χρησιμοποιάτε. Αυτή την άνεση λίγοι την έχουν. Έλα μα Όλη σας την βάζω νερό. Όλη την δεν έχουν αυτή ξέρω. την άνεση όταν δεν έχουν φίλο το Σάιροξ. Το αντίθετο είναι, Τζίνα. Μπράβο, Σάιροξ. Μπράβο. Ναι. Κολύμπαμε. Αν Και κάποιος τι κάνουμε έχει τα βάλει δύσκολα. λάβα εδώ, τι θα γίνει. Μην τολμήσεις ρε μπρο τώρα που περνάω εγώ. Τζίνα, θα δείτε εκεί δύο μια έκπληξη. Όχι, όχι. Όχι. Τζίνα! Σάιροξ, δεν γίνεται αυτό εδώ το... Άντε πάμε. Τζίνα, Πραγματικά. πάμε ευθεία. Στο κελί 33. Τριάκι. Ρε δεν μου πες, ήταν χιουμοριστική η έκθεσή μου. Άκου. Στο κελί 33. Πολύ ωραία λεπτομέρεια με τον κορυδαλό. Στο κορυδαλό. Τουλάχιστον το έβαλες για να ξέρουν οι ανθρώποι που μας ακούν. Σάιροξ, κάνε με teleport, σε παρακαλώ, κάνε μας teleport. Κάνε μας teleport. Ρε εγώ έπεσα ρε, αλήθεια ρε, βαρέθηκα, έλεος. Τζίνα, άντε πάμε, μην τα παρατάς. Στο σχολείο με τον κάθε ένα τα παρατάς. Όχι, γιατί είσαι Τζίνα. Γι' αυτό προσπαθούμε σε αυτό το game. Οκ. Έπεσα έξω, έπεσα το λίγο, ένα εκατοστό ρε. Σάιροξ, κάνε με πιο μπροστά, ρε, μην βάζεις. Το νερό το βάζω για να σας βοηθήσω, μαγκές. Τι συζητάμε. Να μας προειδοποιάς. Δεν θέλετε βοήθεια, θα βάζω λάβα τότε. Όχι, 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 νερό. Τζίνα, πας ανάποδα. Τζίνα, πας ανάποδα. Τζίνα, πας ανάποδα. Έπεσα. Το μυρογνωμόνιο σου μέσα το έπαιξα κάτι φλιάκο. Ρε το... Ρε το μυρογνωμόνιο σου μέσα. Όχι! Όχι ρε φίλε, πήγαινε σπίτι σου να του έφταξε ρε. Βγαίνω, άντε. Bye, καληνύχτα. Καλημέρα, τι μέρα είναι. Κάνω teleport τελευταία φορά γιατί και εγώ θα πρέπει να κλείσω, μάγκες. Μ' αρέσεις πως μ' αρέσεις. Πώς το κάνεις αυτό ρε μπρο? Κάπως. Η Τζίνα πήγε στον κορυδαλό. Όταν ήταν μαθήτρια δεν της άρεσε το σχολείο. Δεν κάνει αυτό το jump. Δεν μπορούμε να το κάνουμε τώρα που μας έβαλες νερό ρε Σάιροξ. Μπορείς τώρα που σου έβαλα νερό να το κάνεις. Τώρα μπορώ. Στο κελί 33. Στον κορυδαλό. Η Τζίνα περνάει με 1000 διαφορά από το... BCC! Ήταν αυτό το jump ρε Τζίνα. Ζαλίστηκα. Ζάλιστηκα από τον πολύ ποτό. Τα γέλη σου μυρίζουν αλκοόλ. Τα καρεκαρικάρα. Τι να πέσω. Ρε μπρο μη μου το κάνεις αυτό ρε φίλο να δεν βάζεις νερό τα ευλογημένα. Τα ευλογημένα.
Άστο καλύτερα, άστο. Όλα για όλα, τα ευλογημένα. Άντε. Άντε Τζίνα, πάμε, πες του, Όλα για πες του, όλα. πες του. Όλα για όλα. Όλοι Φίλε, για μου νερό όλα. εκεί, ρε φίλε. Αφού δεν πάει στα σημεία που πρέπει νερό, ρε φίλε, δεν το πιάνεις το τέτοιο. Όλη η όχι. ζωή μας σπασμένα κυκλειδώματα. Εγώ κολυμπάω κάτω. Από Ακούστε, πού γιατί πάτε? πολύ σας βοήθησα, θα σας βοηθήσω εντελώς τώρα, γιατί βαρέθηκα και θα πρέπει να κλείσω. Θα σας βοηθήσω εντελώς, απλά φύγετε λίγο για να μπει το... Άχι! Βάζει την πλάκα, πόσα επίπεδα έχει? Σάιροξ, βοήθεια. Όχι, έχει λάβα. Περίμενε, φύγε να σε βοηθήσω. Τι να το κάνω. Τι να το κάνω. Η Τζίνα πάει κρατά Κάψε την πολύ. Τζίνα! Κάψε την Τζίνα! Να κάψω την Τζίνα, διαιταγή εξετελέστη. Ωραία. Η διαιταγή σας θα γίνει. Ωραία, άμα το κάνετε, να ξέρετε ότι σας περιμένουν στολές φτιαγμένες από το ρούλ. Εγώ βάζω φωτιά τώρα, η Τζίνα είναι πολύ καλή και δεν την παίρνει τίποτα. Σάιροξ. Σάιροξ, μπορείς να με κάνεις τελεπόρτα εκεί που είναι η Τζίνα και λίγο πιο μπροστά. Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Παιδί μου, παίζε δίκαια, να χάσει και μια φορά δεν χάθηκε ο κόσμος. Έλα! Και να νικήσει η Τζίνα μια φορά, μετά από χρονικά. Σάιροξ, βοήθεια! Σάιροξ! Μου κόλλησε, δεν πέφτω. Δεν μπορώ να πεθάνω. Σάιροξ, σε παρακαλώ, βοήθεια! Ρε κόλλησε. Σάιροξ, οι πανοπλίες θα γίνουν δικές σου, ωραίος. Από εδώ πάμε, από εδώ. Από πού? Τζίνα, Άννα, από εδώ, Τζίνα, από εδώ. Τζίνα, αντίθετα, Τζίνα. Ψέματα μου λες. Όχι, σωστά σου λέω. Η Τζίνα με έσπρωξε. Δικαίωμά της είναι, ό,τι θέλει κάνει. Τι κάνεις ρε μπρο? Σε βοηθάω. Με μπερδεύεις. Στα που πάω. Σάιροξ, χάθηκα προς τα που πάω. Στον κορυδαλό 36. Στο Σάιροξ, κορυδαλό- δεν ξέρω που πάω. Μια κούνια από το φεγγάρι. Εδώ πέρα είμαστε όλοι Για σου. Σάιροξ, που πάω, δεν ξέρω. ανάποδα. Και πως κοίταμε ουρανό από ψηλά. Σταμάτα. Η Τζίνα θα πάει στο μπακάλι. Θα πάρει 4 λουλούδια για τον παππού της. Δεν παίζει να το έκανε αυτό ο μεγάλος ρε. Η Τζίνα Δεν θα πες. πάει στο χωριό με το εγγόνι της στο Γιώργο. Η Τζίνα θα πάει στο χωριό με το εγγόνι της στον Παύλο που ψεβάλα λάβα αντί για νερό. Έλα Τζίνα. Πάμε. Πηδήξω ρε φίλε. Πάμε. Από εδώ, κοντρόλ. Το επεισόδιο σήμερα θα το ονομάσει τα νεύρα της Ντίνας ρε. Ωραία. Όχι. Ρούλη, Σάιροξ, ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. δυστυχώς θα πας από την αρχή. Όχι. Ωραία, σε παίρνω και είναι το τελευταίο πράγμα. Αν πέσει και η Τζίνα την κάνω και μετά δεν ξαναβοηθάω. Μόνο στα ποτά. Ρε, είμαι απ' την αρχή, ρε. Ρε, είμαι εντελώς απ' την αρχή. Δεν μπορώ να κάνω κάτι, φιλέ. Τελευταία φορά που σε κάνω. Σας βάζω spawn point εδώ. Σας βάζω spawn point εδώ μέσα στη γωνιά. Η Τζίνα πήγε στο 200. Ρίαμπος για την Τζίνα. Ρίαμπος. Τζίνα και Λαβύριθαος μαζί πάει. Και Λαβύριθος, τι εννοείς? Λευτέρη.
Τζίνα, νομίζω πάμε ανάποδα. Σωστά πάμε. Δεν πας ανάποδα. Ξέρω που είμαι, δεν ξέρω που είμαι. Κάνε με teleport, σε παρακαλώ. Είσαι Δεν στο έχω- κορυδαλό. Ρε φίλε, σταμάτα συνέχεια με τα teleport. Μα δεν ξέρω Έλα. που είμαι, είμαι κάπου σε νερό. Παίξε λίγο δίκαια. Μα να ξέρα που ήμουνα. Από εδώ πας, από εδώ, από εδώ. Από εδώ. Άντε, η Τζίνα έχει αλλάξει το επίπεδο. Η Τζίνα είναι πρώτη φορά που σκίζει. Μπρο, είχε πέσει. Παιδιά, ρε δεν γίνεται αυτό. Δεν μπορώ άλλο. Φτάνει, άντε, πάει. Όχι ρε φίλε. Άντε, πάμε. Ρούλη! Με κοροϊδεύεις. Σου άνοιξα για να πεθάνεις, μπρο. You kidding me? Are you kidding me, bro? Are you kidding, bro? Yeah, I kidding you. Έχω όρεξη να τσακωθώ άσχημα. Το Κι εγώ ξέρεις. πάμε, κι εγώ πάμε. Δεν ξέρεις να Πάμε, πω. ποιος τσακώνεται. Πάμε, Τζίνα. Όπα, η Τζίνα σαν το ψάρι πετάει στον αέρα. Σαν το ψάρι. Δεν παίρνω, δεν μπορώ να περάσω. Ρούλη, μπορείς, μην. Ξέρω, δεν μπορώ, δεν έχει άλμα. Ωραία, σας κάνω teleport εκεί που είναι η Τζίνα. Όχι, Πάλι. πάλι. Αφού είσαι 10 μιλιάρια ώρες, Ερμάν. Ρε με μπερδεύεις, κάνεις teleport και με φέρνεις πιο πίσω και με μπερδεύεις, δεν ξέρω που πάω. Και ο μπροστά σε πήρε, όχι πιο πίσω. Σε παρακαλώ. Μπράβο, τρέχουμε. Ρε μπρο, αυτό το κάναμε και πριν. Φύγε ρε φίλε από μπροστά μου. Που βάζεις τη φάτσα σου μες στη μάπα μου. Πού θες να δω ρε, μου τη βάζεις με... Να νικάς μόνο θες. Η Τζίνα έχει νευριάσει. Η Τζίνα νομίζω πρέπει να ηρεμήσει. Τζίνα, Ξέρω πάμε. πόσο Τζίνα, πάμε από εδώ, ακόμα. Τζίνα, από εδώ, Τζίνα, από εδώ, πού είσαι, Κάιρο. ρε μαγκά. Κάιροξ, πόσο έχουμε ακόμα. Άκου. Ακόμα όταν κλείσουμε το επεισόδιο τελείωσε. Αλλά αυτό πάει μέχρι το 1000. Μπορεί να βάζεις το 900. Όχι. Σε παρακαλώ, δεν αντέχω άλλο, θα κλείσω. Μέχρι το 300 κλείνει το βίντεο, άντε. 60 levels μείνανε. Αλλά για το τέλος, Ρε φίλε. Είσαι μπροστά μου ρε φίλε. Και όχι μόνο είσαι μπροστά μου, έρχεσαι και μες στη μούρη μου. Επίτηδες και το κάνεις επίτηδες. Δεν το έκανα επίτηδες. και ο επίτηδες δεν πεθαίνει. Οκ. Η Τζίνα καταβροχθήσει όλο το map. Ρε φίλε. Πάλι το κάνε ρε, πάλι το κάνε ρε. Πείτε μου αλήθεια τώρα ρε. Δεν μπορώ άλλο. Τζίνα, πάρε το checkpoint να μην το πήρες, γιατί θα πεθάνεις. Τρέχουμε, άντε. Τελευταίο σπάσει, level σπάσει. έμεινε, τελευταίο level. Όχι. Έλα. Ρε, όχι, όχι. Δεν γίνεται αυτό ρε φίλε. Κι εγώ έπεσα. Ρε όχι, πρώτα φίλε. Είναι 11 και 20. Φτάνει τα μάτια μου. Πονάω. Φύγανε οι μπαταρίες από το mouse μου ρε, δεν δουλεύει το mouse μου ρε. Απ' τα νεύρα μου έφυγα. Ρε. Κάιρος! Τι βγήκες από εδώ. Ρε τι μου Εμένα έβαλε. ευτυχώς είναι ενωμένο το mouse μου με τον πύργο. Ρε. Τζίνα, προχώρα. Σε βοηθάω κι εσύ. Ρε, ο πύργος μου καίει. Ρε, Τι θα φταίει στο δικό σου δι. ρε, θα πάρει φωτιά στο σπίτι μου, ο πύργος μου καίει. Ρε, Σάιροξ, δεν παίζω άλλο. Άντε, γεια, bye. Να κλείσουμε το βίντεο, μπρο. Ρε φίλε, φτάνει. Να κλείσουμε το βίντεο. Platform,
Πάμε μέχρι το... Μέχρι πού να πάμε? Ναι, εκεί που είσαι πιο κοντά, επειδή αυτό θα έχει έλξει πολύ. Μέχρι το 300 και τέλος. Σάιροξ που είμαι, εγώ είμαι μέσα σε νερά, δεν αντέχω άλλο. Μέχρι το 300 και τέλος. Σάιροξ, κάνε με... Μην που κάνεις έτσι ρε φίλε. Για Ρε να- παιδιά! Δεν έχω ξεμούρι. Θα σταθώ στον τερματισμό. Ωραία, ο τερματισμός. Ρε κάνα spawn απ' το... Όχι. Ο τερματισμός είναι εδώ που στέκομαι ακριβώς. Ρε κάνα spawn απ' το 250. Ρε άντε, bye. Ρουλί, δεν... Ρε είμαι απ' το Θα 250. σας κάνει teleport πάνω μου. Πάνω σου. Ωραία. Σας κάνω εδώ που είναι πιο κοντά στο τέλος. Που είναι 7 level από το τέλος, άντε. Όποιος πάει πρώτος, 3. Ρε φίλε, δεν μου πήδηξε ρε φίλε. Αλήθεια ρε μπρο. Δεν σου πήδηξε, τι να σου πήδηξει. Καθόλου δίνε του. Έλα, κόφτω, κόφτω. Ρούλι! Δεν νικάτε! Στο δικό μου παιχνίδι ένας είναι ο βασιλιάς. Εγώ. Ένας νικάει. Φτάνει, εγώ δεν παίζω άλλο. Εγώ δεν παίζω Εντάξει, άλλο. σας κάνω teleport να κλείσουμε το βίντεο. Όχι τώρα ρε μπρο που μου μείνανε 2 levels. Ρε, ένα μου έμεινε και με σκότωσε. Και τις δίνω σε αυτό θα σας κάνω. Μου είχε μείνει ένα θέμα και με σκότωσε. Κέρδισα. Δεν κέρδισες. Δεν κέρδισες. Θα ξαναπαναλάβω. Θα ξαναγίνω γύρος γιατί βγήκα τη σοπαλία. Ναι, γιατί με σκότωσε πάνω στη γραμμή του τερματισμού. Όταν με κάνεις teleport να με προειδοποιάς. Ωραία. Θα πούμε στην κάμερα. Ζήνα, έλα να δούμε. Μάγκες. Αυτό, βασικά ελάτε λίγο πιο κοντά μου. Ελάτε κοντά μου, μάγκες. Παρκούρ. Ελάτε κοντά μου. Ένας δεξιά, άλλος αριστερά. Πού είσαι? Μπρο, Τζίνα, δίπλα μου ρε φίλε, δίπλα. Ζάροξ, κάνε με teleport. Σταθείτε ένας από τη μία και ένας από την άλλη τώρα. Ωραία. Ένας από τη μία και ένας από την άλλη. Να φαινόμαστε στο... Ο Ρούλης δεν φαίνεται. Ρούλη, άντε μην κάνεις βλακίες. Λίγο μια φώτο. Κερδίσα. Να σας πω ποιος κέρδισε. Να σας πω ποιος κέρδισε. Όχι άλλο. Γεια. Μάκης, αυτό ήταν το βίντεο γιατί αυτή δεν... Ρε, περιμένετε ρε, δεν μπορώ. Κάντε με teleport, να πω ένα γεια. Μάκες, αυτό ήταν το βίντεο. Ζάροξ, κάνε με teleport, να πω Τα γεια. παιδιά δεν κατάφεραν να ολοκληρώσουν τον γύρο. Μπορείτε να κάνετε παρακαλώ teleport. Γι' αυτό ο γύρος θα ξαναγίνει. Και το πιο σημαντικό, η Τζιν έχει μία μέρα φυλάκιση. Βασικά ένα μήνα. Γιατί! Μπορείς να με κάνεις teleport, να πω ένα γεια. Για Την μέρα. Παρασκευή, περίμενε, την Παρασκευή ή το Σάββατο. Δεν ξέρω τι μέρα θα είναι. Θα δούμε, μπορεί και πιο μετά. Ναι, θα ετοιμάσουμε ένα βίντεο πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο και μεγάλο. Μεγάλο, κανένα 5ωρο, 6ωρο. Εντάξει, όχι το έκανε. Ωραία. Πάμε, γυρνάτε για μια φωτογραφία, πέστε γεια. Τζίνα, Τζιν! καταφέρασε! Ρούλης,